Ωραία. Καλά πάμε. Έρχονται πυροσβεστικά. Εδώ είμαστε στην οδό Απειράνθου και λεωφόρο Αθηνών Σουνίου. Η παραλιακή έχει κλείσει, δεν επιτρέπεται η διέλευση στο ρεύμα προς Βάρκιζα, προς Αγία Μαρίνα. Η φωτιά εξακολουθεί και είναι σε πλήρη εξέλιξη. 2 μόνο ελικόπτερα υπάρχουν αυτή τη στιγμή που κάνουν συνεχείς ρήψεις. Εδώ η πλαγιά του βουνού, ακριβώς